Εγώ δήλωσα ότι δεν έχω δει. Όχι, αλλά ξέρετε την ιστορία και την έχετε διαβάσει πολύ καλά. Όχι, έχω μια άποψη, αυτή θα ήθελα να προτάξω. Νομίζω, και είναι προσυζήτηση, ότι είναι άλλο πράγμα η ιστορική έρευνα και άλλο πράγμα η διδαχή της ιστορίας. Ο Ρίτσαρντ Ρόρτι, αυτός ο περίφημος Αμερικάνος φιλόσοφος, έχει πει τη φράση ότι ένας λαός γράφει την ιστορία του όχι για να αφηγηθεί το παρελθόν του, αλλά για να δηλώσει αυτό που θέλει να είναι στο μέλλον. Νομίζω αυτή είναι πολύ σοφή κουβέντα. Προσέξτε, αυτό δεν σημαίνει ότι κόβω και ράβω την ιστορία στα μέτρα μιας προπαγανδιστικής εκδοχής της για να κάνω καλό στο λαό μου. Όχι, απλώς η ιστορική έρευνα μπορεί συνέχεια να ψάχνει και να κομίζει καινούρια στοιχεία, να τα καταθέτει, να ερευνά. Αλλά η κοινή συνείδηση ενός λαού, εάν σκοπεύει πρώτον στην κοινωνική συνοχή και δεύτερον σε ένα αίσθημα αυτοσεβασμού και αξιοπρέπειας, εφαρμόζει κάποια πολιτική. Νομίζω ότι η διδασκαλία της ιστορίας είναι ένα πολιτικό πρόβλημα. Να σας ρωτήσω όμως... Απλώς να πω ένα παράδειγμα. Αν έχω 4 θετικά στοιχεία στη μάχη των Δερβενακίων και 4 αρνητικά, ο ερευνητής θα τα εξαντλήσει όλα. Ο δάσκαλος θα πει από τα 4 αρνητικά ενδεικτικά τα 2 και θα προβάλλει τα 4 θετικά, γιατί πλάθει συνειδήσεις. Αυτή είναι η γνώμη μου και αυτό καταφέρει. Συμφωνώ και αυτό είναι ένα θέμα μεγάλο το οποίο πρέπει να κουβεντιάσουμε μετά. Το αν δηλαδή ένας λαός χρειάζεται ένα εθνικό παραμύθι το οποίο μπορεί να γίνεται μέσα από τη σχολική. Παραμύθι, γιατί δεν ένα αφήγημα να το πω έτσι. Ναι. Και αν αυτό πρέπει να είναι διαφορετικό από την ακαδημαϊκή έρευνα. Γιατί αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που έχει συζητηθεί σε όλες τις χώρες. Η ερώτηση που έχω τώρα σε εσάς είναι, εάν μάθουν τα παιδιά σήμερα στο σχολείο ότι υπήρξαν εμφύλοι στον καιρό της Επανάστασης, δεν ξέρω αν συμφωνείτε εσείς ότι υπήρξαν. Απολύτως. Αυτό αφαιρεί από το φρόνημα το σημερινό, το ενισχύει. Κοιτάξτε, εάν όλη η εικόνα της Επαναστάσεως είναι για το παιδί ένας ορίζοντας που του δίνει πράγματι μια, ας πω τη λέξη, περηφάνεια, του δίνει ότι αξίζει τον κόπο να μετέχει σε έναν λαό ο οποίος έχει τέτοιο παρελθόν, τότε το να διδαχθεί και τη φρίκη του εμφυλίου, όσο ο Παναγιώτος θα μου επιτρέψει να επιμείνω στο ότι κυρίως τα τελευταία 2 ένας χρόνος έγινε επανάσταση και μετά 3 χρόνια εμφύλιος, άγριος εμφύλιος, αδελφοκτόνος εμφύλιος. Αυτό πρέπει να το μάθουμε. Εξαρτάται βέβαια και από ποιο πρίσμα. Οι Έλληνες έχουμε αυτό το βασικό ελάττωμα. Δεν μπορούμε να συνεργαστούμε. Ο καθένας μας είναι καπετάν-ένας. Εάν εγώ αυτό το διδάξω στα παιδιά, θα το διδάξω, θα τους πω και ταυτόχρονα ότι κοιτάξτε παιδιά, αυτό αρχίζει πολύ μακριά. Ο Θουκυδίδης λέει για τους Αθηναίους στρατηγούς ότι έκαστος αυτών ηξίου όπως αυθημερών πολύ πρώτος είναι. Είναι ιδίωμα λαών, θα τολμούσα να πω τη λέξη αριστοκρατικών ή τουλάχιστον ναι, που έχουν μια έμφαση στην προσωπική ετερότητα. Δεν σημαίνει ότι είναι εξ αυτού απολύτως θετικό, κάθε άλλο. Δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα μέσα στην ιστορία. Και αυτό μας οδηγεί σήμερα να προσέξουμε πάρα πολύ τις συνέπειες που είχε ο εμφύλιος τότε. Κοιτάξτε, νομίζω ότι δεν έχει κανένα περιεχόμενο το να συζητάμε εάν υψώθηκε το Λάβαρο στην Αγία Λαύρα ή στην Πάτρα. Όπου και να υψώθηκε, το γεγονός είναι ότι υψώθηκε, ευλογήθηκαν τα όπλα κλπ. Επομένως, εκείνο το οποίο ενδιαφέρει είναι να λείψει από την ιστορική έρευνα ή από την ιστορική διδασκαλία κάθε ιδιωτελής σκοπιμότητα. Εάν εγώ θέλω να προβάλλω ότι κοιτάξτε η Επανάσταση όλη οφείλεται μόνο στους κληρικούς, τότε αυτό είναι εκτός... Όχι τέτοιο πράγμα, ποτέ. Δεν είπα το είπατε εσείς και το όνομα του Θεού. Α, εντάξει. Ναι. Αλλά και από την άλλη μεριά... Έχω γράψει και δεν έχω γράψει τέτοιο πράγμα. Συγγνώμη. Εάν από την άλλη μεριά θέλω να αποδείξω ντε και καλά ότι οι κληρικοί έπαιξαν δευτερεύοντα ρόλο και στις δύο περιπτώσεις μπαίνει μέσα κριτήριο το οποίο δεν υπηρετεί την ιστορία. Γι' αυτό και οι διαφορετικές αναγνώσεις, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Παναγιωτόπουλος, αυτή την ώρα έχουμε, τα τελευταία χρόνια, έχουμε μια ιστορική ανάγνωση η οποία θέλει, δεν λέω ότι είναι το ντοκιμαντέρ τέτοιο, γιατί δεν το ξέρω. Δεν είναι. Θέλει μια ιστορική ανάγνωση που θέλει ντε και καλά να υπερτονίσει τα αρνητικά στοιχεία της Επανάστασης. Ας πούμε η Τριπολιτσά.
Εγώ από πιτσιρικάς μεγάλωσα, θα έλεγα, γιατί έτυχε να έχουμε σπίτι μας την ιστορία του Διονύσιου Κόκκινου. Θυμάστε? Πολύ τον. Και την είχα καταφάει, πιτσιρίκι. Και θυμάμαι την άλωση της Τριπολιτσάς. Και μάλιστα φράσεις όπως σε εκείνη την έκρηξη των επαναστατών που μπήκαν μέσα στην πόλη, πληρωνόντουσαν λογαριασμοί αιώνων. Και είναι φυσικό. Δεν μπορούμε στον πόλεμο να ζητάμε ηθικά μέτραξη, στο παρακάμανε ή σφάξανε λιγότερο ή περισσότερο. Πόλεμος είναι. Ο πόλεμος σημαίνει πάντοτε θηριωδία. Άρα το να σταθώ ή να εξοραίσω ή να υπερβάλλω την θηριωδία, νομίζω ότι και στις δύο περιπτώσεις μπαίνει σκοπιμότητα η οποία είναι απαράδεκτη. Θα πω ότι υπήρξε θηριωδία, αλλά θα εξηγήσω και το γιατί υπήρξε θηριωδία. Τι έκρηξη έζησε αυτός ο λαός ύστερα από 400 χρόνια. Γενναίες γενεών κάτω από τη δουλεία. Υπήρξε μια έκρηξη. Αν συμφωνούμε, εγώ θα πρότεινα, θα ήθελα πολύ δηλαδή να συζητούσαμε κυρίως αυτό το ερώτημα. Γιατί σήμερα αυτή η τάση, τι λόγους έχει, τι προέλευση έχει, η τάση να υπογραμμίζουμε. Απλώς και για να θέλω, συμφωνώ μαζί σας. Τα αποδομητικά. Και θα το κάνουμε αυτό και έτσι θέλω να τελειώσουμε την εκπομπή. Βλέπετε λοιπόν ότι πράγματι το πρόβλημα είναι γιατί έγινε το ντοκιμαντέρ. Δηλαδή, γιατί διδάσκουμε ιστορία. Εάν δεν απαντήσουμε σε αυτό το πρόβλημα, αυτό που λέει ο Σεβασμιώτος είναι πάρα πολύ σωστό, νόμιμο. Μήπως αδικήθηκε μια πλευρά, ξέρω εγώ, ο αριθμός των μαρτύρων. Μπορεί. Αλλά γι' αυτό κάνουμε το ντοκιμαντέρ, για να αποδώσουμε ιστορική δικαιοσύνη. Ή το κάνουμε, άρα πρέπει να αναφέρουμε όλους τους παράγοντας, όλα τα στοιχεία. Ή το κάνουμε ακριβώς για να δείξουμε από πού αντλούσαν αυτοί οι άνθρωποι νόημα. Ξεσηκώθηκαν, έπαιξαν τη ζωή τους. Ύστερα από 400 χρόνια. Γιατί? Από πού αντλούσαν νόημα για αυτό το πράγμα. Αυτό με ενδιαφέρει να το μάθει σήμερα το παιδί, να το μάθω και εγώ. Να το δείξουμε. Γι' αυτό, εάν δεν μου απαντήσετε στο ερώτημα γιατί έγινε το ντοκιμαντέρ, δεν έχει παραπέρα περιεχόμενο συζήτηση. Πρώτον, έχω την αίσθηση ότι το ντοκιμαντέρ δεν απευθύνεται σε παιδιά του σχολείου. Τα παιδιά του σχολείου χρειάζονται αυτό το μάθημα και τους το δίνουν και πρέπει να τους το δώσουν. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Αυτό απευθύνεται σε όριμους ανθρώπους. Άλλωστε, κάποιος που παρακολουθεί μια εκπομπή στις 11 η ώρα και μια συζήτηση στις 12 δεν μπορεί να είναι παιδί. Λοιπόν, οι μεγάλοι νομίζω δικαιούνται να ξαναδούν κάτι με αυτή την έννοια. Όχι μια λεπτομερή, με συγχωρείτε, όχι μια λεπτομερή περιγραφή. Που έκανε ιστορική έρευνα. Βεβαίως, γιατί εγώ πιστεύω. Από το ελάχιστο που είδα, δεν είναι μια έκθεση επιστημονικών δεδομένων. Είναι εκεί ηθοποιοί, πράγματα. Καλά, αυτό μπορεί να γίνει. Μα καλά, δεν έχετε δει. Είναι show. Είναι show. Έχω δει show τέτοιου είδους στο BBC, την ιστορία της Αγγλίας με τον Simon Schama, ο οποίος λέει πράγματα, δεν λέει το σύνολο της αγγλικής ιστορίας σε 15 εκπομπές βέβαια, αλλά την τοποθετεί με τέτοιο τρόπο τη βρετανική ιστορία, ώστε μπορεί κανείς να την ξαναδεί από άλλη πλευρά. Άρα έχει στόχο. Βεβαίως έχει στόχο. Αυτό σας ζητώ. Να εξηγούσαμε στο κοινό ποιος είναι ο στόχος. Ο στόχος αυτής της εκπομπής είναι να ξαναδούμε πάλι την πλειάδα των απομνημονευμάτων που έχουμε και το τεράστιο αυτό υλικό που λέγεται υλικό της Ελληνικής Επανάστασης και της Παλιγενεσίας, σύντομα, περιεκτικά και με 3-4 παραμέτρους. Αυτό δεν είναι στόχος, είναι ο τρόπος. Στόχος είναι. Όχι, ό,τι μαθαίνει κανείς είναι στόχος. Αυτό λέγεται. Όλο αυτό προς τι? Για να πληροφορηθούμε τι συνέβη. Άρα ο στόχος είναι η πληροφορία. Μπράβο. Μάλιστα.